The verb I fry. Τηγανίζω. Τηγανίζω. I fry. Τηγανίζω. Τηγανίζω. You fry, singular. Τηγανίζεις. Τηγανίζεις. He, she, or it fries. Τηγανίζει. Τηγανίζει. We fry. Τηγανίζουμε. Τηγανίζουμε. You fry, plural form. Τηγανίζετε. Τηγανίζετε. They fry. Τηγανίζουν. Τηγανίζουν. Τηγανίζω with personal pronouns. I fry. Εγώ τηγανίζω. Εγώ τηγανίζω. You fry, singular. Εσύ τηγανίζεις. Εσύ τηγανίζεις. He, she, or it fries. Αυτός τηγανίζει. Αυτή τηγανίζει. Αυτό τηγανίζει. We fry. Εμείς τηγανίζουμε. Εμείς τηγανίζουμε. You fry, plural form. Εσείς τηγανίζετε. Εσείς τηγανίζετε. They fry. Αυτοί τηγανίζουν. Αυτές τηγανίζουν. Αυτά τηγανίζουν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.